μάντεψε με ποιος χορεύω αυτή την εβδομάδα. Μόνη μου. Let's make a Natalie sandwich. I personally think Mitch and Yolta should be boyfriend and girlfriend. They are the cutest little couple. You just want to pinch their cheeks. Stop laughing at me! We know needs. Καλά, εσύ. Η Γιώτα Η Ιωτά είναι πάρα πολύ όμορφη. Thank you. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, αγάπη μου. Ερχόμαστε. Ένα ζεστό χειροκρότημα για το Μίτς και τη Γιώτα. Beneath the opera house, I know he's there. He's with me on the stage. He's everywhere. And when my song begins, I always find the phantom of the opera is there inside my mind. Sing once again with me how strange duet. My power over you grows stronger yet. You'll give your love to me, for love is blind. The phantom of the opera is now your mastermind. Broadway! Από το Μίτς και τη Γιώτα. Πάρτε μια ανάσα το μικροφωνάκι μας. Ευελίνα. Καταπληκτική! Φανταστική, θεατρική, υπέροχη. Συγχαρητήρια. Μπράβο, Ήσταν παιδιά. υπέροχοι. Μιχάλη. Δεν έχω να πω πάρα πολλά. Ήσταν πραγματικά πάρα πολύ καλοί. Γιώτα, υπήρχαν κάποια σημεία τεχνικά που δεν θα έπρεπε να συμβούν με αυτόν τον τρόπο. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή όλο το πράγμα είναι και πολύ δύσκολο αυτό που κάνατε, ήταν πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ δεμένο, σχεδόν δεν φανήκανε. Παρόλα αυτά, εμείς είμαστε εδώ για να τα δούμε. Ήσταν πάρα πολύ καλοί. Μπράβο. Πολύ καλή δουλειά. Μπράβο. Πάνω. Ποιος θα μπορούσε να φανταστεί πριν 6 μήνες ότι ένα αγόρι από τη Μελβούρνη, μία κοπέλα από τη Νέα Υόρκη θα ήταν εδώ σήμερα, θα χορεύανε για μας και θα χειροκροτούσαμε όλοι μαζί για αυτούς τους δύο. Και όμως είναι. Ευχαριστώ. Μπράβο, όχι μόνο χορευτικά, γιατί χορευτικά συμφωνώ με τον Μιχάλη, υπήρχαν τεχνικές αστάθειες. Μάλιστα. Αλλά δεν στεκόμαστε μόνο σε αυτό. Η ουσία είναι ότι όταν ανεβαίνω πάνω στη σκηνή,
ο θεατής δεν γνωρίζει τεχνικά πότε τεντώνει το κουντεπιέ, πότε στροφή είναι σωστά, πότε το πόδι σηκώνεται σωστά. Βλέπει άλλα πράγματα. Αυτά λοιπόν ήταν πάρα πολύ καλά. Η θεατρικότητά σας ήταν πάρα πολύ καλή. Συγχαρητήρια και πάλι και στους δύο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Βίκυ, να πω ένα πράγμα. Παρακαλώ. Ένα πραγματάκι. Ακούστε με Έχουμε λιγάκι. εκπαιδευτεί τις φωνές τώρα και σας ακούω καλύτερα. Ακούστε με, γιατί είμαι και βραχνιασμένος. Πολλές φορές μιλάμε με κάποιους τεχνικούς όρους. Μάλιστα. Αυτή είναι η δουλειά μας. Πολλές φορές όμως όλα αυτά που λέμε, το κοινό έχει την κιναισθητική αντίληψη να τα καταλαβαίνει, να τα νιώθει. Μπορεί να μην ξέρει να τα επαναλαμβάνει, να τα λέει, αλλά είμαι σίγουρος ότι νιώθει αυτά που λέμε και αυτό που συμβαίνει. Πολύ σωστά, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους κριτές. Αν απολαύσατε και εσείς το Broadway χορευτικό που χόρεψε ο Μιτς και η Γιώτα, παρακαλώ καλέστε στα νούμερα που βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας και στείλτε το αντίστοιχο SMS για τα παιδιά. Συνεχίζουμε με Παύλο και Κική.